Γεια σας. Φίλες και φίλοι μου, σήμερα εισάγω σε ένα διαφορετικό επεισόδιο από όλα τα άλλα. Δεν θα μιλήσει στην ντοπιολαλιά της. Προσβλήθηκε, αγανάκτησε, επαναστατεί και πρέπει να απαντήσει. Για όσους δεν ξέρουν, είμαι η Λισάβο από το Ρουντούκι και εκπέμπω κάθε εβδομάδα από τη διετιακή πύλη του Αλεξάνδρεια Γιδάς. Το Ρουμλούκι ήταν μια περιοχή που εκτινόταν από το χωριό των Παλατιτσίων μέχρι την πόλη των Γιαννιτσών. Ονομάστηκε έτσι γιατί όταν πρωτοπάτησαν οι Τούρκοι το πόδι τους εδώ, αναφώνησαν Ρουμλούκ, δηλαδή Ρωμιών τόπος, Ελλήνων τόπος. Αν και φοράω τη φορεσιά που φορούσαν οι μεγαλύτερης ηλικίας γυναίκες καθημερινά στις δουλειές τους, η φορεσιά μας αποτελείται από το πουκάμισο, την τραχλιά, το σαγιά, το ζωνάρι, την ποδιά και το κοντόσι. Αυτό εδώ είναι το κατσούλι. Για όσους δεν ξέρουν, δεν είναι γυναικεία περικεφαλαία. Αναπαριστά την περικεφαλαία του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Κάποτε, και ενώ έλειπε ο Μέγας Αλέξανδρος με τους άντρες του σε μάχη, οι βάρβαροι θέλησαν να μπουν στα ρουμλουκιώτικα χωριά και να τα λαιλατήσουν. Τότε οι γυναίκες ζώστηκαν τα άρματα, πολέμησαν σαν τα θεριά και διώξαν τους βαρβάρους. Όταν επέστρεψε από τη μάχη ο Μέγας Αλέξανδρος και έμαθε τα καθέκαστα, διέταξε τους άντρες του να βγάλουν τις περικεφαλαίες τους και να τις φορέσουν στις γυναίκες, τιμώντας τες έτσι για το θάρρος και τη γενναιότητά τους. Το φορούσαν οι νεότερες γυναίκες και δι οι παντρεμένες. Είμαι ρουμλουκιώτισσα και δεν δέχομαι να χλεβάζουν την ιστορία και την παράδοσή μου. Προσβλητική η εκπομπή της κυρίας Στεφανίδου, γιατί τόλμησε να το κάνει. Άκρος προσβλητική η εμφάνιση μιας κάποιας που φορώντας όπως τη δική μου φορεσιά θέλησε να κοροϊδέψει την παράδοσή μου. Κρίμα για τον κόσμο που βρισκόταν στο πλατό, που γέλασε και τη χειροκρότησε. Έχουμε την τιμή να ζούμε σε μία χώρα που αποτελεί ένα απέραντο ψηφιδωτό παράδοσης και πολιτισμού. Από την Ήπειρο μέχρι και τη Θράκη και από την Κρήτη μέχρι τη Μακεδονία, ατέλειωτες και όμορφες φορεσιές, ξεχωριστά ήθη και έθιμα, περίλαμπρη ιστορία. Όποιος ξεπέφτει και την κοροϊδεύει και τη χλεβάζει, για μένα ξεκινάει από το τίποτα και φτάνει στο απόλυτο πουθενά. Καλά κάνατε κυρία Στεφανίδου και φέρατε καρναβάλια στην εκπομπή σας, αν και το Τριώδιο ανοίγει την Κυριακή, μόνο που κάνατε ένα λάθος. Δεν διαλέξατε τη σωστή φορεσιά. Είμαι η Λισάβο από το Ρουμλούκι και είμαι περήφανη για τη φορεσιά μου, την ιστορία μου και την παράδοσή μου. Σας ευχαριστώ πολύ.